και φίλοι μου αγαπημένοι και πάλι μαζί, σήμερα Μιχάλη μου θα φτιάξω έναν εξαιρετικό νηστίσιμο φαγητό. Είναι πλατή φασολάκι μαζί με ρύζι. Ειδικά όσοι νηστεύετε, απολαύστε αυτόν τον νηστίσιμο φαγητό. Θέλω μισό κιλό πλατή φασολάκι, τούτο. Εδώ καθαρισμένο είναι μισό κιλό. Έναν ποτήρι ρύζι μακρύ κοκκόν, τον μπαρποίλ, είναι 200 γραμμάρια. Έναν ποτήρι τριμμένη ντομάτα, 200 γραμμάρια. 100 ml, μισό ποτήρι ελαιόλαδο, μία κουταλιά 20 γραμμάρια κέτσαπ, έναν κύβο λαχανικό, έναν μέτριο κρεμμύδι κομμένο, όχι και πολύ ψηλό κομμένο, 120 γραμμάρια. Αλάτι, πιπέρι και εγώ έχω βάλει εδώ μισό λίτρο χλιαρό νερό. Πρώτα απ' όλα θα πιάσουμε το φασολάκι μας και αφαιρώ τη μυτούλα εδώ και το κόβω έτσι πλαγιαστό, αλλά προσπαθώ να μην το κόψω εδώ που είναι το σποράκι. Εν τω μεταξύ, αν έχει κλωστή, την τραβούμε και βγάζουμε. Αν έχει έναν σκληρή, ναι, τη βγάζουμε. την αφαιράς. Ναι. Δεν έχει τούτο, είναι φρέσκο. Είναι φρεσκότατο. Δες το τι ωραίο και το κόφω έτσι σαν ρόμβο. Έτσι. Και προσπαθώ να μην κόψω. Τούτον τυχαία εκόπηκε, έτσι θέλουμε να κοπεί. Αν φυσικά κοπεί ο σπόρος, δεν είναι το τέλος του κόσμου. Εν τω μεταξύ είναι πλυμμένο. Πλυμμένο, στραγγισμένο γιατί θα μπει σε λάδι. Τώρα το καλοκαίρι έχει αυτό φασολάκι πλατή και είναι εξαιρετικό. Πάρα πολλά ωραία. Φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι, θα βάλω τα 100 ml, το μισό ποτήρι ελαιόλαδο. Θα ανάψω τη φωτιά μου και θα ρίξω και το κρεμμύδι μέσα. Πάει και το κρεμμυδάκι μας μέσα. Εν τω μεταξύ να ανάβουμε και το φούρνο μας, Μιχάλη, διότι δεν αργούμε δάμε. Άρα δεν θα αργήσουμε δάμε, οπότε θα ανάψουμε και το φούρνο στους 200 στον αέρα. 200 βαθμούς Κελσίου στον αέρα. Θα το αφήσουμε άσπρο το κρεμμύδι μας. Μάλιστα, απλώς να λαδωθεί και να μαλακώσει λίγο. Ακριβώς, όπως το λέει, να γυαλίσει λίγο. Φίλες και φίλοι μου, έχω φασολάκι γιαχνί που το έχουμε κάνει με κρέας. Το έχουμε κάνει με τη φίλη Ελένη Ιωάννου στον προφίλ την Ηλία Σικόπετρας. Είναι ο άντρας της παραγωγός, το απαράγει στο φαρμακά. Μπορείτε να το δείτε, είναι πολλά ωραίο βίντεο. Επίσης έχω το στρογγυλό το φασολάκι με αυγά. Και τώρα θα το κάνουμε με το ρύζι, είναι εξαιρετικό, είναι πολύ ωραίο, να σας αρέσει. Πάντως ο εγγονός μου το ελάτρεψε, είχε ένα άλλο φαγητό και προτίμησε να φάει το φασολάκι τούτο. Άντε Μιχάλη μου, τώρα θα ρίξω και το μισό κιλό κομμένο φασολάκι, πλυμμένο, στραγγισμένο. Να γυαλίσει και τούτο, να πάρει ένα χρώμα. Το ανακατεύει, να το βοηθήσει να λαδώσει όλο. Να λαδώσει. Έβαλουμε πάρα πολύ λάδι, τόσο όσο. Και να βάλουμε και το αλατάκι του τώρα. Και το αλατάκι μου, να το βοηθήσω να μαράνει. Πόσο περίπου αλάτι θα βάλουμε? Όλο μαζί, Μιχάλη, να θέλουμε σε όλο το φαγητό μια κουταλιά. Συνολικά δηλαδή περίπου μία κουταλιά αλάτι 20 γραμμάρια θα μπει. Όμως δοκιμάζομαι και προς το τέλος. Το αλάτι και το πιπέρι είναι κατά προτίμηση. Είναι θέμα καθενός. Πάει και το πιπεράκι μου. Είναι μια λύση για να δεν βάζουμε πάρα πολύ αλάτι. Το να βάλουμε τα διάφορα μπαχαρικά μας. Άντε Μιχάλη μου, μπήκε και το πιπεράκι μου. Θα γευτούμε και στο τέλος ό,τι θέλει θα προσθέσουμε. Και νερό να προσθέσουμε. Το ρύζι, φίλες μου, είναι πλυμμένο, στραγγισμένο. Ξεπλυμμένο. Είναι ένα ποτήρι 200 γραμμάριο μπαρποίλ. Το μακρύ κόκκο. Και τούτο, φίλες μου, να γυαλίσουν, να πάρουν μια γυαλάδα βασικά. Κάντε το δεν να σας αρέσει πολλά και εμπλουτίζετε το τραπέζι σας. Τώρα ρίχνω και το έναν ποτήρι, το ρύζι, για να γίνει σπυρωτό. Του δώσω ένα γυρό εδώ. Έναν ανακάτεμα να πάρει το λάδι του. Είναι φαγητά που κάνω σπίτι μου, φίλες μου, δοκιμασμένα. Δώσαμε το έναν ανακάτεμα να πάει παντού. Το ρύζι, φέρνουμε και τα άλλα υλικά μας. Θα μπει το έναν ποτήρι 200 ml τριμμένη ντομάτα. Πάει την ντομάτα μου. Θα μπει ο κύβος, λαχανικό και η κέτσαπ. Κέτσαπ είναι πόσο, μία κουταλιά? Μία κουταλιά γεμάτη, 20 γραμμάρια.
Έτσι αποφεύγω το να βάλω ζάχαρη επειδή έβαλα ντομάτα. Μπορεί όμως, Μιχάλη, αντί κέτσαπ να βάλουν και πάστα ντομάτας. Αν θέλουν να έχουν, αλλά να βάλουν και λίγη ζάχαρη και πάμε με το νερό. Θα βάλεις και 2 ποτήρια νερό, 400 ml και θα αφήσεις το ένα. Να αφήσω το ένα και πάει στο φούρνο κλειστό. Αν δεν έχετε τέτοια κατσαρόλα που μπορείτε να τη βάλετε στο φούρνο, το γύρετε σε μια γάστρα, κάτι που μπαίνει ή θα το συνεχίσετε στο μάτι σας. Στην κουζίνα. Με να χωθείτε και θα συνεχίσετε στην κουζίνα. Θέλει νερό για να ανοίξει το ρύζι. Βέβαια. Και αφήνουμε το να πάρει τη βράση του, βάλουμε καλύτερα νερό, ζεστό, δεν αργεί να γίνει και στην κατσαρόλα μας θα γίνει εδώ, αλλά και στο φούρνο. Άρα το περιμένουμε να βράσει και να το σκεπάσουμε και πάει στο φούρνο και να πάει σκεπασμένο στο φούρνο. Ακόμα λίγο αλάτι. Ξέρω ότι ο Μιχαλάκης του αρέσει το αλάτι, ακόμα λίγο πιπεράκι. Αρέσει στην Ελίζα. Ακριβώς. Σε όλους αρέσει. Μπορώ να βάλουμε και κάρι αν έχει μόνος. Δεν νομίζω έβρασε. Έβρασε. Και πάει στο φούρνο. Και πάει στο φούρνο, φίλες και φίλοι. Να το έχουμε έτοιμο για το μεσημέρι. Στα πόσα λεπτά δηλαδή το είδες? Άρα στα 10 λεπτά περίπου είδες το? Ναι. Και έχει τραβήξει σχεδόν. Βλέπω ακόμα υγρά. Θα προσθέσεις και το υπόλοιπο νερό, όλο. Θα το βάλουμε, φίλες μου, τα 500 ml νερό. Δηλαδή είναι 2,5 ποτήρκα. Μισό λίτρο. Και θα πάει πίσω πάλι σκεπασμένο. Να μην καθυστερούμε. Χρειαστεί κι άλλο να βάλουμε, Μιχάλη. Αν χρειαστεί περισσότερο νερό θα προσθέσεις. Για να μας ψηθεί και το ρύζι και το φασολάκι. Περιμένουμε από το φασολάκι να δώσει νερό. Πάει πίσω λοιπόν, πάντα καλυμμένο. Πάντα καλυμμένο. Και το περιμένουμε να ψηθεί. Να ψηθεί το φασολάκι, να ανοίξει να ψηθεί το ρύζι. Θα το δούμε ξανά. Ναι. Σχεδόν ήπιε το νερό. Ναι. Επομένως, φίλες μου, θα πάει Ακόμα μισό ποτήρι. μισό ποτήρι συνολικά. Ακόμη 100 ml. Επήρε 600 ml νερό, δηλαδή 3 ποτήρια. Ένα ποτήρι ρύζι, 3 ποτήρια νερό. 3 ποτήρια νερό. Σε πάμε ακόμα ωραίο. λίγο πίσω. Ναι, να το Προς βάλουμε το τέλος. προς το τέλος, θα το δοκιμάσουμε. Είναι προς το τέλος λοιπόν. Μπαίνει λοιπόν ακόμη λίγο νελατή. Άλλας. Και ακόμα λίγο πιπέρ. Και πιπέρι λίγο. Φρεσκοτριμμένο. Θα πάει στο φούρνο, φίλες και φίλοι μου αγαπημένοι. Είναι ακόμα ένα φαγητό από την Ελίζα για την οικογένεια της, αλλά και για όλους εσάς. Κάνετε το, θα αρέσει και στα παιδάκια. Να το κάνετε και να σας αρέσει πολύ. Μπορεί, αν με νηστεύετε, να το συνοδεύσεις με γιαούρτι, όπως έχω πει, με κοτόπουλο, μια σαλάτα. Άντε, πάμε. Σε μισή ώρα περίπου, μισή και 35 λεπτά. Μετά από μισή ώρα 35 λεπτά στο φούρνο το φαγητό μας είναι έτοιμο. Τώρα να το δούμε ξανά. Όχι, κλείσει το φούρνο σιγά σιγά. Έτοιμο, καταστημένο, το δοκιμάζεις. Σχέθηκε και το φασολάκι. Τέλειο. Σέρβιρε. Ή να το βάλουμε ακόμα λίγο στο ζεστό φούρνο. Να ανοίξει ακόμα λίγο. Όχι, άνοιξε, είναι τελείω. Τελειωμένο. Ωραία, τελειωμένο λοιπόν, αλλά δεν πειράζει. Μέχρι να ετοιμαστούμε. Έτοιμο το φαγητό μας. Έτοιμο, φίλες μου, νηστίσιμο, ωραίο, απουσιάτικο, φασολάκι με ριζάκι. Δέστε τι ωραία μπασαρέλα κάνουμε. Δέστε τι ωραίο φαγητό. Θα το συνοδεύσετε με ό,τι άλλο θέλετε. Τώρα το καλοκαίρι έχει αρκετό φασολάκι. Είναι ό,τι πρέπει για τις νηστείες του 15 Αυγούστου. Καλό Αύγουστο να έχουμε, καλές διακοπές να έχουμε, με ωραία φαγητά, ελαφριά φαγητά, εύκολα φαγητά, να μην μας παίρνουν πολλή ώρα στην κουζίνα και συνεχίζουμε. Φίλες και φίλοι, τα σάλια μου τρέχουν, το φαγητό είναι ζεστό, μοσχομυριστό. Μας έφερε και έξτρα κρεμμυδάκι η Ελίζα που μου αρέσει. Ψωμί δεν θέλω, σήμερα έχω το ρύζι για ψωμί και πάμε. Είναι πάρα πολύ ωραίο. Ένα νηστίσιμο, απλό φαγητό. Όσοι δεν νηστεύετε μπορείτε να το εμπλουτίσετε και με κρέας. Μην ξεχάσετε το like, είναι ωραίο φαγητό. Ευχαριστούμε για τα πολύ όμορφα σχόλιά σας. Καλή συνέχεια σε όλους, καλό καλοκαιράκι με ωραία φαγητά. Εύκολα και ωραία φαγητά από την Ελίζα. Εγώ συνεχίζω.
Εύχομαι κι εγώ. Χρειάζονται και τα νηστίσιμα. Έχει πολλές κοπέλες που ζητούν το νηστίσιμα τα Με την ντομάτα του, το ελαιόλαδο του, το πιπέρι. Ο καθένας θα βάλει όσο πιπέρι και όσο νερό του θέλει.